Λοιπόν, αφού θα κάνουμε που θα κάνουμε το εγχείρημα τέτοια ώρα, ας κάνουμε και μια μικρή ξενάγηση. Εδώ πέρα έχουμε τους αχάτες. Δίπλα εδώ είναι μια σκουφάτη με ένα σατινέ που δεν έχουν ακόμα αυγουλάκια. Την αναμένουμε που από μέρα σε μέρα να γεννήσει, την έχει φτιάξει τη φωλιά της. Αυτή εδώ είναι στη δεύτερη γέννα. Είχε το μικρό που πέθανε 2 ημερών. Πάμε και πιο δίπλα τώρα. Εδώ πέρα είναι η γκριζόφτερη. Έχει κάνει 3 αυγά, σήμερα έκανε το 3ο της δεύτερης γέννας. Και εδώ δίπλα είναι ο σατινέ με τη σατινέ που έχει τα μωρά της γκριζόφτερης από δίπλα. Για να τα πάρουμε. Αυτή είναι λίγο δεν φεύγει εύκολα από τη φωλιά της. Είναι πολύ προστατευτική. Ναι, τώρα θα σε κατεβάσω εγώ για να πάρουμε τα μικρά να τα πάμε για τάισμα. Αν δεν βρε κατέβα, πήγαινε στον άντρα σου. Έλα. Έτσι. Και μην αγχώνεις, θα στα φέρω εγώ σε λίγο. Μετά. Είναι 12 ημερών. Αύριο μπαίνουν στη 13η. Είναι μικρούλικα βέβαια ακόμα. Η συνέχεια στην κουζίνα.